Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 46ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Απόψε θα συνεχίσουμε με την αποτίμηση της στρατιωτικής σύγκρουσης στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ και το σημερινό θα ήταν το τέταρτο από τα 4 σύντομα επεισόδια όπου θα συζητούσαμε, θα σχολιάζαμε και θα αναλύαμε την κατάσταση στο Ναγκόρνο Καραμπάχ και στην ευρύτερη περιοχή. Και το λέω έτσι, καθότι λόγω του φόρτου εργασίας που υπήρξε, θα κάνουμε ένα ακόμα επεισόδιο την επόμενη εβδομάδα, καθότι δεν θα προλάβουμε σήμερα να πούμε όσα θέλουμε. Απόψε λοιπόν θα δούμε και θα ολοκληρώσουμε μόνο το αξιόλογο άρθρο του αντιστράτιου εναποστρατεία κ. Κωνσταντίνου Λουκόπουλου στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα liberal.gr και την άλλη εβδομάδα θα συνεχίσουμε μόνο με την τελική προσωπική μου ανάλυση. Πριν ξεκινήσουμε, να πω επίσης ότι και σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε τον αναλυτικό χάρτη από τη Wikipedia, που υπενθυμίζω και πάλι ότι δημιουργήθηκε με βάση τα στοιχεία της 9ης Νοεμβρίου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Βλέποντας λοιπόν όπως συνήθως τον χάρτη στην οθόνη μας, θα συνεχίσουμε με το άρθρο του κυρίου Λουκόπουλου. Μετά λοιπόν από τη συμφωνία που είδαμε αναλυτικά τι προβλέπει, ο στρατηγός κάνει μια διευκρίνηση λέγοντας ότι τα εδάφη που ανακατέλαβε το Αζερμπαϊτζάν άνοικαν κυρίως στη ζώνη ασφαλείας του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Είναι το μέτριο πράσινο χρώμα που βλέπουμε στο χάρτη μας και που σας δείχνω με το βέλος αυτή τη στιγμή. Σε αυτά τα εδάφη που είπαμε προστίθονται και δύο εσοχές εντός των εδαφών του Ναγκόρνο Καραμπάχ, που όπως βλέπουμε έφτασαν και μέχρι τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη του Ναγκόρνο Καραμπάχ, τη Σούσα. Το ανοιχτό πράσινο χρώμα είναι και αυτά εδάφη που ορίζονται ως ζώνη ασφαλείας του Ναγκόρνο Καραμπάχ, που όμως τώρα θα παραδοθούν στο Αζερμπαϊτζάν, όπως αναφέρει η συμφωνία που υπογράφηκε μεταξύ των δύο πλευρών. Τώρα μπορείτε πλέον να κατανοήσετε πόσο μεγάλη έκταση κερδίθηκε από το Αζερμπαϊτζάν. Όπως αναφέρει ο στρατηγός, αποτελούσαν το 15% της επικράτειας του Αζερμπαϊτζάν. Επισημαίνει όμως ότι όπως βλέπουμε και πάλι με το βέλος μας, η πορτοκαλί περιοχή, δηλαδή το μεγαλύτερο τμήμα του Ναγκόρνο Καραμπάχ, παραμένει στους Αρμένιους, χωρίς όμως στη συμφωνία να αναφέρεται κάποια νομική του υπόσταση. Προχωράμε. Νικητές και ηττημένοι. Ο στρατηγός απαριθμεί πρώτα τους νικητές και θεωρεί τον Πούτιν ως τον μεγαλύτερο κερδισμένο και διευκρινίζει ότι η στάση του απέναντι στον πόλεμο δεν ήταν καιροσκοπική, αλλά ζήτημα στρατηγικής. Αναφέρει ότι τώρα η Ρωσία έδειξε στην Αρμενία και στον πρωθυπουργό της ποιος είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού, αφού η Μόσχα είχε ενοχληθεί πολύ με τα ανοίγματα που είχε κάνει προς τη Δύση, αλλά και ότι επίσης εκεί που διατηρούσε στρατεύματα στην Αρμενία, τώρα η Ρωσία πάτησε πόδι και στο Αζερμπαϊτζάν. Ως δεύτερο νικητή θεωρεί φυσικά το Αζερμπαϊτζάν και ειδικά τον πρόεδρό του, τον Ιλχάμ Αλίγεφ, ο οποίος μετά από μεγάλα χρηματικά ποσά που σπατάλησε για στρατιωτικούς εξοπλισμούς, μαζί με τη βοήθεια από τους μισθοφόρους, από τους Τούρκους συμβούλους κτλ., κατάφερε να κάνει την Αρμενία να συνθηκολογήσει, να επανακαταλάβει πολύ μεγάλα τμήματα εδάφους, αν και από την περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ μπόρεσε και πήρε ένα μικρό μόνο τμήμα. Ως τρίτο κερδισμένο αυτής της στρατιωτικής σύγκρουσης αναφέρει την Τουρκία. Την Τουρκία που, όπως λέει, έβαλε και αυτή πόδι στον Κάφκασο και θα συμμετάσχει έστω και στο κέντρο ελέγχου και επιτήρησης της Εκεχηρίας. Επισημαίνει δε ότι οι Τούρκοι σύμβουλοι θα παραμείνουν στο Αζερμπαϊτζάν. Ως αναμφίβολα αιτημένο, φυσικά αναφέρει την Αρμενία, που υποχρεώθηκε να συνθηκολογήσει, να απολέσει τα εδάφη που χρησιμοποιούσε ως ζώνη ασφαλείας του Ναγκόρνο Καραμπάχ, μικρό τμήμα του ίδιου του Ναγκόρνο Καραμπάχ, και ο στρατηγός επισημαίνει ότι η Αρμενία μπαίνει σε μια μεγάλη εθνική και πολιτική κρίση μετά από αυτήν την ήττα. Και κάπου εδώ κλείνει το κεφάλαιο των ηττημένων και κερδισμένων της σύγκρουσης και ο κύριος Λουκόπουλος μιλάει πια για διδάγματα που θα πρέπει να πάρουμε από αυτή. Έτσι λοιπόν επισημαίνει πρώτα απ' όλα ότι ο Αζέρος πρόεδρος πριν ξεκινήσει αυτή τη στρατιωτική εκστρατεία, ας την ονομάσουμε, είχε ξεκινήσει μια συνεχής επιθετική ρητορική εναντίον της Αρμενίας, προετοιμάζοντας έτσι τη διεθνή κοινότητα αλλά και το εσωτερικό της χώρας του. Σε αυτό το σημείο ο στρατηγός αναρωτιέται, σας θυμίζει κάποιον? Υπονοώντας φυσικά τον Τούρκο πρόεδρο που εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα επιτίθεται συνεχώς στην Ελλάδα.
Συνεχίζει ο στρατηγός και τονίζει την ενεργειακή δύναμη που έχει το Αζερμπαϊτζάν ως μια πλουτοπαραγωγική χώρα και επισημαίνει την αδιαφορία της Δύσης, την ουδετερότητα της Ρωσίας, τη γεωπολιτική αυτή συνολική συγκυρία και τέλος τη συνεργασία με τους αδερφούς Τούρκους για στρατιωτική λύση στο πρόβλημα του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Επισημαίνει επίσης ότι η Αρμενία θεώρησε ότι η συμμαχία της με τη Ρωσία και η στρατιωτική της βάση που φιλοξενεί στο έδαφος της θα αρκούσαν αν ποτέ συνέβαινε μια επίθεση των Αζέρων. Επίσης, ότι το αρμενικό λόμπι στις ΗΠΑ θα βοηθούσε. Έτσι επαναπαύτηκε, δεν ανέπτυξε αποτρεπτική ισχύ και πίστευε πάντα ότι αν γινόταν κάτι, αυτό θα ήταν σύντομης διάρκειας και θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει. Όμως τελικά η σύγκρουση είχε μεγάλη διάρκεια, έλαβε χώρα σε μεγάλη έκταση και είχε και μεγάλη ένταση. Κάπου εδώ κλείνει ο στρατηγός το άρθρο του, αλλά επισημαίνει ότι οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις θα πρέπει να αξιολογήσουν τις νέες τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται πλέον στο πεδίο της μάχης. Να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Λουκόπουλο για το πολύ αξιόλογο άρθρο του στην ιστοσελίδα liberal.gr, το οποίο μου έκανε εντύπωση και γι' αυτό άλλωστε το αναφέραμε σε αυτά τα επεισόδια για τη σύγκρουση στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ο κύριος Λουκόπουλος είναι επικεφαλής στο παρατηρητήριο Liberal και τα άθρα του μπορείτε να τα βρίσκετε και να τα διαβάζετε στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα που προείπαμε, liberal.gr. Από όσο είδατε, το σημερινό επεισόδιο δεν είχε πολλές γραφικές απεικονίσεις και δεν γινόταν να έχει, αφού μιλάμε για μία ανάλυση και όχι για στρατιωτικές κινήσεις. Να σας πω επίσης ότι οι αγγλικοί υπότιτλοι και σε αυτό αλλά και στο προηγούμενο επεισόδιο, που δεν έχουμε ακόμα φτιάξει, θα έχουν ετοιμαστεί μέχρι την Τετάρτη. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί φίλοι και φίλες, φτάσαμε και πάλι στο τέλος και του απόψινού μας επεισοδίου, το οποίο μεταφέραμε μία ημέρα αργότερα λόγω της ζωντανής εκπομπής για την Ευρωπαϊκή Σύνοδο Κορυφής που κάναμε το βράδυ της Παρασκευής. Όπως σας είπα και στην αρχή, την επόμενη εβδομάδα θα συνεχίσουμε με τη δική μου προσωπική ανάλυση για το τι συνέβη και τι πιστεύω θα συμβεί από εδώ και πέρα στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ, αλλά και τι μαθήματα θα πρέπει να πάρουμε εμείς ως Ελλάδα από αυτή τη σύγκρουση. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν που χαλάσατε το χρόνο σας και μας παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά και να σας πω ότι κάθε Κυριακή θα κάνουμε ζωντανή εκπομπή στις 3 το μεσημέρι, ώρα Ελλάδος, και θα χαρώ πολύ να συμμετέχετε όλοι όσοι μας παρακολουθείτε. Όχι απλά να μας παρακολουθήσετε, αλλά να πείτε και μια καλημέρα στο chat, ώστε να συμμετέχετε ενεργά στην εκπομπή και να εκφέρετε και την άποψή σας. Εγώ πάντως σας περιμένω. Σε αυτό το σημείο να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράζετε τα βίντεό μας στα social media, ώστε να μεγαλώνει η παρέα μας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή να έχουμε όλοι μας. Όπως προείπα, αύριο στις 3 το μεσημέρι θα έχουμε live εκπομπή και να μην ξεχάσω να στείλω πολλούς χαιρετισμούς σε όσους μας παρακολουθείτε από το εξωτερικό. Καλό βράδυ σε όλους, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.